Σε αυτό το επεισόδιο θα μάθουμε όλα εκείνα που πρέπει να γνωρίζεις πριν από το ραντεβού για συνέντευξη εργασίας και τους τρόπους που θα σε κάνουν να ξεχωρίσεις από το πλήθος. Επίσης, θα δώσουμε απαντήσεις στο ποια είναι η κατάλληλη προετοιμασία που μπορούμε να κάνουμε πριν από την ημέρα της συνέντευξης, πώς χειριζόμαστε δύσκολες ερωτήσεις αλλά και αδυναμίες στο βιογραφικό μας σημείωμα, τι ερωτήσεις μπορούμε και πρέπει να ρωτήσουμε τους εργοδότες, μιλάμε για χρήματα, πώς πρέπει να ντυθούμε. Αυτά και άλλα πολλά. Ετοιμαστείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και συμβουλές που θα σας οδηγήσουν στο επόμενο επίπεδο. Είμαι ο οικοδεσπότης σας Ιωάννης Κωνσταντινίδης και η εκπομπή είναι το Tech Talk Podcast. Να ευχαριστήσω την Λουκία Κόμνα που είναι μαζί μας σήμερα. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Νομίζω, Λουκία, ότι είσαι κατάλληλη για να μας δώσεις έτσι κάποιες πληροφορίες για τις συνεντεύξεις που έχει ο κόσμος στις εταιρείες. Άλλοι για πρώτη φορά, άλλοι κατά τη διάρκεια της καριέρας τους έτσι αποφασίζουν να κάνουν κάποιες αλλαγές. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να γίνεται σωστά, ωραία, και πολύ σημαντικό είναι ότι η πρώτη επαφή είναι αυτή που μένει, η πρώτη γνωριμία που κάνουμε. Αλλά πριν μπούμε έτσι στο θέμα μας, αν θα μπορούσες να μας πεις δύο λόγια για σένα για να σε γνωρίσουμε. Φυσικά. Λοιπόν, εγώ είμαι απόφοιτη του Τμήματος Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Ήξερα από πολύ μικρή ότι ήθελα να ασχοληθώ με το HR, η αλήθεια είναι, οπότε ήμουν από τους τυχερούς, έτσι. Γιατί γενικό το ταξίδι της αναζήτησης του τι θέλουμε να κάνουμε πάντα δεν είναι εύκολο και πάντα μπορεί να θέλει και λίγο χρόνο. Μετά τελείωσα τις σπουδές μου παράλληλα με την πρώτη μου εργασιακή εμπειρία, έτσι, σε πολύ μεγάλη εταιρεία τεχνολογίας και παροχής υπηρεσιών, έτσι, λύσεων πάνω σε customer service, τεχνολογικές υπηρεσίες κτλ. Στο Alba έκανα το Master in Strategic Human Resources Management και στη συνέχεια έτσι έχω γενικά εμπειρία σε εταιρείες έτσι μεγάλες πολυεθνικές, τόσο στο consulting όσο είπαμε και σε εταιρεία της τεχνολογίας. Οπότε σίγουρα μπορώ να πω με σιγουριά ότι έχω κάνει πάρα πολλές συνεντεύξεις, θα έλεγα περίπου πάνω από 2 με 3 χιλιάδες αν δεν κάνω λάθος, βάζοντας έτσι δεδομένου στην πρώτη μου εργαστική εμπειρία που ήταν πολύ πιο massive το recruitment σε σχέση έτσι με τη δεύτερη. Οπότε θα είναι χαρά μου έτσι να βοηθήσω τον κόσμο όσο μπορώ στο στάδιο έτσι των συνεντεύξεων που όντως είναι πολύ σημαντικό και όντως αποτυπώνεται έτσι πάντα μια πρώτη εικόνα. Νομίζω είσαι κατάλληλη γι' αυτό το λόγο και να μοιραστείς τις γνώσεις σου έτσι να βοηθήσουμε τον κόσμο να το κάνει σωστά. Ξεκινώντας, θα μπορούσαμε να δώσουμε έτσι κάποια tips και κάποιες συμβουλές τι μπορούμε να κάνουμε πριν πάμε για συνέντευξη. Υπάρχουν κάποιες εργασίες, κάποια έρευνα που θα μπορούσαμε να κάνουμε πριν πάμε στο ραντεβού μας με τον εργοδότη. Ναι. Τι θα ήταν αυτά έτσι που θα μπορούσαμε να μοιραστούμε? Η προετοιμασία είναι η αρχή και το τέλος πάντα σε μια συνέντευξη και σίγουρα είναι αυτό που πάντα δημιουργεί και την πρώτη έτσι καλή εμπειρία. Αυτό λοιπόν συνεπάγεται ότι εξαρτάται βέβαια πάντα το τι είδους συνέντευξη θα έχει κάποιος, αν θα είναι μέσω διαμεσολαβητή, π.χ. headhunters, ή αν θα είναι απευθείας έτσι in-house. Γιατί πολλές φορές στις συνεντεύξεις με headhunters οι εταιρείες δεν αποκαλύπτονται. Δηλαδή, πρώτα πρέπει να κάνει κάποιος το interview και μετά ουσιαστικά να το αποκαλύψουν το όνομα του εργοδότη. Σε κάθε περίπτωση, ειδικά όμως στο in-house που ξέρουμε που θα πάμε να κάνουμε συνέντευξη, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μπει και να ξεψαχνίσουμε το site. Μπορεί πάρα πολλές φορές να γίνουν ερωτήσεις που κάποιος μπορεί να περιμένει. Παραδείγματος χάρη, ποια είναι η γνώμη σας για τα mission, vision, values που έχουμε. Και έτσι, αν κάποιος δεν το έχει αυτό διαβάσει και δεν έχει μπει να το δει, και εκτίθεται και είναι και minus points στη διαδικασία του interview, έτσι. Οπότε σίγουρα πάντα διαβάζουμε πολύ καλά για την εταιρεία, ξεψαχνίζουμε το site και γενικότερα πάντα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε σε ερωτήσεις που αφορούν τον ίδιο τον οργανισμό. Δηλαδή, γιατί θέλετε να εργαστείτε εδώ, τι σας αρέσει στον συγκεκριμένο οργανισμό, είδατε κάτι το οποίο σας έκανε εντύπωση, είδατε κάτι το οποίο σας προβληματίζει, π.χ. στο site μας. Σας δίνω απλές ερωτήσεις που μπορεί να γίνουν. Οπότε αυτό είναι το α και το ω. Πάντα πρέπει να είμαστε πολύ καλά διαβασμένοι.
κατά κάποιο τρόπο να ευθυγραμμιστούμε κιόλας λίγο. Το mindset που έχουμε, έτσι, οι σκέψεις μας, να την κάνουμε να ταιριάξει με την εταιρεία για να είμαστε έτσι πιο επιθυμητοί και να κάνουμε καλή εντύπωση από το να πάμε αδιάβαστοι, έτσι, σε μια συνέντευξη. Και σε ένα interview, τόσο για αυτόν που κάνει το interview, όσο για αυτόν που ουσιαστικά του κάνει το interview, είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε λίγο και το vibe, αν ταιριάζουμε. Γιατί είναι σημαντικό να πάμε να αναλάβουμε έτσι τα καθήκοντά μας να είναι σύμφωνα και με τις νοοτροπίες μας, με τις πεποιθήσεις μας, δηλαδή να πάμε σε ένα περιβάλλον που μας ταιριάζει. Οπότε πάντα οι συνεντεύξεις είναι αυτό το σκαλί που πάντα μας δίνει μια πρώτη εικόνα, χωρίς να είναι η ολοκληρωμένη, αλλά σίγουρα μας βοηθάει να καταλάβουμε αν το περιβάλλον για το οποίο έχουμε κάνει αίτηση είναι και αυτό που μας ταιριάζει. Και γι' αυτό και πάρα πολλοί υποψήφοι σε θέσεις δεν προχωράνε, και καλώς αν θέλεις, από το να πάει κάποιος κάπου και να μην τον ευχαριστήσει, να μην είναι καλά σε αυτό, καλύτερα να μην προχωρήσει στο στάδιο του interview. Να γίνει σωστό match, έτσι, ούτε η εταιρεία να χάνει τον χρόνο της, ούτε αυτοί που ψάχνουν για δουλειά να χάνουν τον χρόνο τους και να πηγαίνουν χαρούμενοι και ευτυχισμένοι όσο μπορεί. Και αυτός είναι και ο ρόλος ο δικός μας. Αυτό καλούμαστε εμείς να κάνουμε σαν recruiters, headhunters, όπως θες πες το, ότι ουσιαστικά πρέπει να καταλάβουμε από τη δική μας την πλευρά αν ο υποψήφιος μπορεί να κάνει match στον πελάτη ή αντίστοιχα in-house στον οργανισμό που είναι κάποιος, για να μπορέσει έτσι να προχωρήσει και να είναι και ο ίδιος καλά. Γιατί δεν μπορεί να είναι πάντα μία πλευρά χαρούμενη για να πάει καλά μια συνεργασία, πρέπει να είναι και οι δύο. Win-win και οι δύο. Έτσι. Ωραία. Παρακάτω στο βιογραφικό που έχει κάποιος υποψήφιος, συνήθως μπορεί να υπάρχουν έτσι κάποια κενά ή κάποιες αδυναμίες ή έλλειψη από κάποια skills, έτσι, από κάποιες skills, ας το πούμε, δεν μου έρχεται. Αυτά εδώ πώς μπορεί να τα επικοινωνήσει ο υποψήφιος στη συνέντευξή του? Για αρχή, αυτό που εγώ θα πω είναι ότι είναι πολύ σημαντικό να μην βάζουμε τα χέρια μας, να βάζουμε τα μάτια μας, έτσι. Δηλαδή θέλω να πω δεν θα πάμε εμείς στην πηγή του προβλήματος αν με κάτι δεν νιώθουμε καλά, γιατί η συνέντευξη είναι ουσιαστικά ένας τρόπος με τον οποίο πάμε να απολύσουμε τον εαυτό μας, και αυτό είναι μια αλήθεια. Εγώ είμαι υπέρ, έτσι, αν με ρωτάς, στο ότι βασικός γνώμονας πάντα πρέπει να είναι η αλήθεια. Κανένας δεν θα πρέπει να ντρέπεται για το βιογραφικό του και κανένας δεν θα πρέπει να ντρέπεται είτε για κάποια κοινά αν έχει, γιατί η ζωή συμβαίνει και μας φέρνει πολλές φορές σε καταστάσεις που και εμείς οι ίδιοι δεν μπορούμε να προγραμματίσουμε. Και επειδή ξέρω ότι πάρα πολλοί στο επάγγελμα το δικό μας στέκονται πάρα πολύ στις αλλαγές, στέκονται πάρα πολύ στα κενά, καλό είναι να είμαστε προετοιμασμένοι να δώσουμε την εξήγηση που χρειάζεται. Άλλος γιατί πήγε στρατό, άλλος γιατί σταμάτησε γιατί ήθελε να κάνει τις σπουδές του, άλλος γιατί για ένα διάστημα ήθελε να μείνει εκτός για προσωπικούς και οικογενειακούς λόγους. Δεν είναι κακό να το επικοινωνήσουμε και να πούμε την αλήθεια. Ίσα ίσα θα πω ότι είναι κάτι το οποίο εκτιμάται ιδιαίτερα από την άλλη πλευρά. Οπότε θα έλεγα στους υποψηφίους έτσι να μην φοβούνται να επικοινωνήσουν την πραγματικότητα. Σίγουρα βέβαια πάντα ο τρόπος που λέμε κάτι είναι πάρα πολύ σημαντικός, έτσι. Παραδείγματος χάρη, αν κάποιος έχει φύγει από έναν εργοδότη από τον οποίο δεν είχε καλή λήξη συνεργασίας, είναι βασική αρχή στα interviews ότι ποτέ δεν λέμε κακά λόγια για τους εργοδότες τους προηγούμενους. Πάντα μπορούμε να διαχειριστούμε την κατάσταση, ότι παραδείγματος χάρη ο κύκλος αυτός έκλεισε για μένα, ένιωσα ότι ήθελα να πάρω μια ανάσα και να κάνω επόμενο βήμα, που είναι κάτι που και εσύ αν το ακούσεις αυτή τη στιγμή θα μου πεις ότι είναι πολύ φυσιολογικό, αλλά ποτέ δεν εκθέτουμε, ποτέ δεν θα πούμε κάτι κακό, δεν είναι καλό για εμάς τους ίδιους πάνω απ' όλα και για τον επαγγελματισμό τον δικό μας, και σίγουρα δεν θα πρέπει να τρεπόμαστε για οτιδήποτε κάνουμε και δεν κάνουμε στο βιογραφικό μας. Είναι μία πρώτη μικρή εικόνα, αλλά πάρα πολλές φορές, και στο λέω με σιγουριά, δεν είναι το βιογραφικό αυτό που θα μας κάνει να πετύχουμε σε μια συνέντευξη, αλλά ο χαρακτήρας, το posture που έχουμε, το attitude, η αυτοπεποίθηση και γενικότερα το πώς στεκόμαστε στη διαδικασία του interview. Οπότε σίγουρα θέλει ειλικρίνεια, αλλά και ωραίο τρόπο με την έννοια του πώς επικοινωνούμε κάτι. Να το στρογγυλέψουμε λίγο, έτσι, τις απαντήσεις μας, και επίσης μπορεί να βρεθεί αύριο μεθαύριο
ο εργοδότης μας στην θέση αυτή και να κατηγορεί και λοιπά, ας πούμε. Οπότε καλό είναι να το αποφεύγουμε. Πολύ σωστά το λες. Υπάρχουν ερωτήσεις, συνεντεύξεις που είναι δύσκολες, που μπορεί να συναντήσει κάποιος υποψήφιος και χρειάζεται λίγο έτσι να το έχει προετοιμάσει ή να κάνει έτσι κάποια προετοιμασία σωστή? Κοίτα, θα έλεγα ότι αυτό έχει να κάνει πάντα με βάση τον κλάδο, το επάγγελμα και βασικά το για ποια θέση θέτει κάποιος. Θέλω να πω ότι υπάρχουν ερωτήσεις πολύ δύσκολες με την έννοια τεχνικές, που μπορεί κάποιος να είναι, παραδείγματος χάρη, αστροφυσικός, έτσι, και να τον ρωτήσουν πράγματα σχετικά με το αντικείμενο. Οπότε πρέπει να είναι προετοιμασμένος, να έχει διαβάσει πάρα πολύ καλά το job description και την περιγραφή της θέσης, έτσι ώστε να μπορέσει και ο ίδιος να υποστηρίξει τι έχει κάνει και τι δεν έχει κάνει. Τώρα, από άποψη δυσκολίας γενικής, θα έλεγα ότι αυτό που πάντα υπάρχει στις συνεντεύξεις, που το προανέφερα και προηγουμένως, είναι το θέμα των αλλαγών, των κενών κτλ. Το οποίο όμως είπαμε πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Σίγουρα οι δύσκολες ερωτήσεις έχουν να κάνουν με πιο τεχνικά θέματα, αλλά αυτό πάντα έχει να κάνει με το επάγγελμα, έτσι, και με το τι και τον κλάδο. Δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτοι σε αυτό. Δεν νομίζω ότι οι συνεντεύξεις είναι για να δυσκολεύουν, πόσο μάλλον αλλά για να προετοιμάζουν το έδαφος για μια ευκαιρία. Και νομίζω ότι έτσι πρέπει να το βλέπουμε. Δεν είναι κάτι το οποίο έτσι μας καταναγκάζουν να κάνουμε, είναι ένα φυσιολογικό στάδιο στο να μπορέσουμε να βρούμε μια θέση εργασίας. Όσο καλύτερα προετοιμαστεί ο υποψήφιος, τόσο πιο εύκολα θα τα βρει στη συνέχεια της συνέντευξης. Και πολλοί συνηθίζουν να έχουν άγχος στις συνεντεύξεις, κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων. Σε αυτό τι θα μπορούσαμε να προτείνουμε? Υπάρχει κάποια λύση, κάποια τεχνική, κάποια μέθοδος? Στους υποψήφιους που βλέπω ότι είναι αγχωμένοι, πάντα με τη δική μου την προσέγγιση προσπαθώ να τους καλμάρω εισαγωγικά. Είναι πολύ φυσιολογικό από την πλευρά του υποψήφιου να υπάρχει άγχος, γιατί είναι όντως μια κατάσταση στην οποία εκτίθεται, έτσι, και ρωτάτε για πράγματα τα οποία αφορούν τη ζωή του, το βιογραφικό του, την εμπειρία του, οπότε βρίσκεται όντως, το καταλαβαίνω, σε μια φάση άμυνας, έτσι. Όμως, για μένα η νούμερο ένα συμβολή που μπορώ να δώσω είναι να υπάρχει αυτοπεποίθηση, να είμαστε σίγουροι για αυτό που πάμε να παρουσιάσουμε, και αν κάτι δεν το ξέρουμε, γιατί αυτό πολλές φορές δημιουργεί άγχος όταν πάμε να παρουσιάσουμε κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουμε, καλό είναι να δηλώσουμε ότι δεν το γνωρίζουμε, να είμαστε ειλικρινείς. Οπότε άπαξ και πάμε να παρουσιάσουμε τον εαυτό μας με αυτοπεποίθηση, ειλικρίνεια, και δείξουμε πραγματικά τι θέλουμε από τον μελλοντικό μας εργοδότη και τι ψάχνουμε, μόνο κερδισμένοι μπορούμε να βγούμε από αυτή τη διαδικασία. Το δύσκολο είναι όταν πάμε να μπούμε σε ένα καλούπι στο οποίο δεν ξέρουμε και πάμε να φορέσουμε μάσκες για να μπορέσουμε να κάνουμε match, το οποίο όμως συνήθως ποτέ δεν βγάζει σε καλό, έτσι. Οπότε καλό είναι να είμαστε ήρεμοι, να έχουμε πιέσει τον καφέ μας πριν, να είμαστε προετοιμασμένοι, χαλαροί, και να αντιμετωπίσουμε τη συνέντευξη σαν μια επαγγελματική συζήτηση, γιατί αυτό είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Στο τέλος της ημέρας, άπαξ και κλείσει το call ή τελειώσει η συνάντηση, όλα θα έχουν τελειώσει, δεν είναι κάτι που θα το δούμε μπροστά μας, έτσι. Οπότε σίγουρα θέλει ηρεμία, καλή προετοιμασία και ειλικρίνεια, και σίγουρα αυτοπεποίθηση. Και πολλές φορές οι εργοδότες αυτά που ψάχνουν είναι όρεξη, μάθηση, για δουλειά. Είναι κανένας δεν μπορεί να ξέρει όλα από την αρχή. Και αυτά είναι τα δυσέβρετα. Τα soft skills, γιατί hard skills, και όποιος δεν έχει θα τα μάθει θέλοντας εμείς. Η αγορά δεν μας αφήνει χωρίς να τα μάθουμε αυτά. Σίγουρα όμως τα soft skills είναι αυτά που ψάχνουμε, οπότε όταν βλέπουμε υποψηφίους που έχουν όρεξη, διάθεση, όπως το είπες, ενθουσιασμό για κάτι, είναι κάτι που πάντα μας αρέσει και εμάς πολύ, και είναι και κάτι που όλοι ψάχνουν, έτσι. Κανένας δεν θέλει κάποιον ο οποίος τον μπαίνει μέσα στο γραφείο με τα μούτρα κατεβασμένα. Όλοι θέλουμε να δούμε την ενέργεια. Αυτή είναι η σωστή λέξη, ενέργεια.
Και τα soft skills είναι και πιο δύσκολο να τα μεταλαμπαδεύσεις και να τα εκπαιδεύσεις και να τα μάθεις σε μια δουλειά. Συνήθως αυτά τα χτίζεις τα προηγούμενα χρόνια. Όλα γίνονται, έτσι, αλλά θέλουν του χρόνου τους. Είναι πολύ πιο δύσκολο να χτίσεις soft skills από hard skills. Η αλήθεια είναι. Πρέπει να τα έχεις εξασκήσει πολύ μόνος σου σαν άνθρωπος αυτό. Ωραία. Υπάρχουν ερωτήσεις που θα μπορούσαν να κάνουν οι υποψήφοι προς τις εταιρείες ή τους ανθρώπους που τους παίρνουν συνεντεύξεις? Γιατί και αυτό είναι έτσι ένα συνηθισμένο απορία, ερώτηση. Και θεωρώ ότι είναι και πάρα πολύ επικοδομητικό και για τη διαδικασία της συνέντευξης και πάνω απ' όλα για την ίδια την αυτοπεποίθηση του υποψήφιου να κάνει και δύο ερωτήσεις, έτσι. Πολλοί υποψήφοι ρωτάνε για το πώς είναι οι ομάδες, πώς είναι οι δομές, ποια είναι τα καθήκοντα, πώς είναι το day to day, πώς είναι ακόμα και οι managers, πώς είναι οι άνθρωποι, και καλείται με το recruiter έτσι να δώσει την εικόνα. Πολλές φορές μπορεί να μην τη γνωρίζει, αλλά με ειλικρίνεια πάλι θα απαντήσω ότι ξέρετε κάτι, αυτό δεν το γνωρίζω φυσικά. Σίγουρα όμως είναι πολύ σημαντικό όλες οι ερωτήσεις να έρχονται και να μπαίνουν πάνω στην εκδήλωση και στο τραπέζι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τον ίδιο τον υποψήφιο, γιατί μπορεί σε αυτή τη διαδικασία και σε αυτή τη φάση της διαδικασίας βασικά να κατανοήσει ότι κάτι μπορεί να μην είναι μάτς για τον ίδιο. Οπότε κάνει και πάρα πολύ cost saving για τον δικό του, έτσι, τον χρόνο, το δικό του το process που θέλει να βρει εργασία και το καθεξής. Σίγουρα λοιπόν και εμείς οι ίδιοι οι recruiters παροτρύνουμε πάρα πολύ τους υποψηφίους να θέτουν ερωτήσεις από τα εσωτερικά παύλα καθήκοντα μέχρι ό,τι μπορεί για κάποιον να είναι σημαντικό, είναι σημαντικό να το ρωτάει. Και θεωρώ ότι πρέπει να ρωτιούνται πράγματα, ναι. Όπου του πάει το μυαλό, αν είναι κάτι που την απασχολεί, φυσικά, καλό είναι να το ξεκαθαρίσει στα πρώτα στάδια. Για το μισθό, αυτό το μπορούμε να το συζητήσουμε, επιτρέπεται έτσι, ας το πούμε, στις συνεντεύξεις να μιλήσουμε για χρήματα, μισθούς? Συνήθως, έτσι όπως είναι πια η αγορά, είναι σίγουρη η ερώτηση από τους recruiters στους υποψηφίους να ρωτήσουν το πού βρίσκονται οικονομικά. Έτσι, πλέον, στα πολύ παλιά χρόνια, μας το λέγανε και οι γονείς μας, δεν θα λέτε μισθούς, δεν θα λέτε αυτό, δηλαδή ήταν όλο λίγο πολύ κρυψίνους, θα λέγαμε. Πια δεν είναι έτσι. Επικοινωνείτε και καλό είναι να επικοινωνείτε. Και θεωρώ ότι πολλές φορές σε κάποιους recruiters μπορεί να δημιουργήσει και πολύ αρνητική εικόνα αν κάποιος δεν το μοιραστεί. Βέβαια, είναι δικαίωμά του, έτσι. Ωστόσο, είναι σημαντικό να υπάρχει εικόνα για να μπορέσει και ο υποψήφιος να διεκδικήσει κάτι καλύτερο, αλλά και ο ίδιος ο εργοδότης να έχει την εικόνα ότι αυτός ο άνθρωπος χωράει σε αυτό το budget που ενδεχομένως μπορεί να υπάρχει. Οπότε η δική μου συμβουλή είναι ότι εννοείται στο recruitment process καλό είναι αυτό να αναφέρεται. Βέβαια δεν είναι απόλυτο και δεν μπορούμε να αναγκάσουμε κάποιον να το πει εάν φυσικά δεν το επιθυμεί. Τώρα στα επίπεδα του μισθού, καλό είναι οτιδήποτε ρωτήσουμε να είναι πάντα με έναν πολύ ωραίο τρόπο, γιατί πάρα πολλές συνεντεύξεις έχουν ακυρωθεί για αυτό το λόγο, γιατί μπορεί κάποιος να εκδήλωσε τόσο σημαντικό το ενδιαφέρον για το μισθολογικό και σαν να φαίνεται ότι απορρίπτει όλα τα άλλα. Και αυτό δεν κάνει ποτέ καλή εντύπωση στον εργοδότη αλλά και στον recruiter. Οπότε θα πρότεινα ότι αυτό είναι μια συζήτηση που πρέπει να γίνεται. Μπορεί ο υποψήφιος φυσικά να εκφράζει το τι θέλει και τι γίνεται και αντίστοιχα τι θα ήθελε βασικά, και αντίστοιχα μετά να έρθει ο αντίστοιχος recruiter ή in-house έτσι άνθρωπος και να του προτείνει ότι βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο, μπορούμε να δώσουμε μέχρι εκεί και η διαπραγμάτευσή μας είναι αυτή. Και αυτό είναι πάντα πολύ πιο ουσιαστικά επαγγελματικό από το κάποιος να πει, γιατί λίγο πολύ αγορά ξέρουμε όλοι που βρίσκεται σε κάποιους ρόλους και θέσεις. Δηλαδή αν κάποιος είναι ένας financial analyst και λέει ότι εγώ είμαι στα 4.000 μεικτά αυτή τη στιγμή και ξέρουμε εμείς ότι η αγορά είναι στα 2 με 2,5 max 3, καταλαβαίνουμε εκ των προτέρων ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι αληθές. Οπότε αυτό είναι minus point για τον άνθρωπο αυτόν, έτσι. Θέλω λοιπόν να πω ότι δεν είναι ποτέ κάτι απόλυτο, σίγουρα, αλλά επειδή δουλειά η δική μας είναι να ξέρουμε την αγορά, να ξέρουμε που βρίσκονται οι μισθοί, παρακολουθούμε έρευνες, συμμετέχουμε, αλλά και εμείς οι ίδιοι βλέπουμε τις τάσεις, καλό είναι να υπάρχει μια ειλικρίνεια ως προς αυτό, έτσι. Δηλαδή, καλύτερα κάποιος να μην πει
παρά να πει κάτι που δεν θα συνδέεται με την πραγματικότητα. Οπότε θα έλεγα ότι πρέπει να είναι στα πλαίσια της συζήτησης, σίγουρα όμως στην άποψη του διαλόγου. Ας μην είμαστε απόλυτοι. Νομίζω και συνήθως έχει κάποια τέτοια ερώτηση του ποιο είναι το budget ή ποιο είναι το εύρος, ας το πούμε. Σίγουρα. Που θα ήθελες για αυτή τη θέση, το ρωτάμε νομίζω συνήθως. Και οι εταιρείες επίσης έχουν κατά κάποιο τρόπο, είναι λίγο ελαστικοί σε αυτό το πράγμα. Έχουν δηλαδή ένα εύρος που μπορούν να κινηθούν. Δεν είναι... Σίγουρα, αλλά πάντα σε κάθε θέση όταν ανοίγει υπάρχει ένα budget, έτσι σίγουρα. Αυτό όμως μπορεί να σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να πιάσει ένα στάδιο στην αρχή του, στο τέλος του κτλ. Αλλά πάντα εξαρτάται και από το που βρίσκεται σαν επαγγελματίας, τι εμπειρία έχει, τι skills έχει, τι καθήκοντα έχει. Αυτό αξιολογείται μετά από τον εκάστοτε εργοδότη. Καλό είναι να ρωτάμε, καλό είναι και εμείς οι ίδιοι να μοιραζόμαστε την πληροφορία που επιθυμούμε, φυσικά, αρκεί να είναι προσαρμοσμένοι όντως στην πραγματικότητα. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές φορές, και θα σου μιλήσω έτσι από προσωπική εμπειρία, που έχω ακούσει έτσι σε συνεντεύξεις μισθούς οι οποίοι πραγματικά δεν συνάδουν με την πραγματικότητα και είναι κάτι το οποίο και εμένα στην ίδια δεν είχε κάνει θετική εντύπωση, όχι γιατί έχω εγώ πρόβλημα αντίστοιχα, αλλά γιατί θα σχολιαστεί και σε δεύτερο round αυτό, έτσι. Όλοι ξέρουν που βρίσκεται η αγορά πια. Είναι κάτι το οποίο θέλει προσοχή. Υπάρχει ένας μέσος όρος για όλες τις θέσεις εργασίας. Για το dress code, άλλοι πουκάμισο, άλλοι πόλο μπλουζάκι, άλλοι t-shirt, για τις γυναίκες φορέματα, εκεί υπάρχει κάποια έτσι προσέγγιση, μπορούμε τι μπορούμε να πούμε γι' αυτό? Καλό είναι, πάντα βασικά όλα εξαρτώνται έτσι από το που κάνουμε συνέντευξη. Θέλω να πω, είναι άλλο να κάνουμε συνέντευξη σε μια τεχνική δουλειά, έτσι, και είναι άλλο να κάνουμε σε μια δουλειά γραφείου. Σε κάθε περίπτωση, η δική μου γνώμη είναι ότι καλό είναι να είμαστε professional ντυμένοι, έτσι, ειδικά μα κάνουμε αιτήσεις σε τραπεζικές θέσεις, εταιρείες, Big Four, όλες αυτές πάντα έχουν το professional dress έτσι και αλλιώς mandatory για εσωτερικά. Οπότε καλό είναι πάντα, καλύτερα να είμαστε λοιπόν overdressed παρά όχι λιγότερο κατάλληλα, σωστά. Οπότε θα πρότεινα σίγουρα για τους άντρες και για τις γυναίκες, εννοείται, δεν είναι απαραίτητη γραβάτα σε καμία των περιπτώσεων, αλλά καλό είναι κάποιος όντως να μην κάνει interview με πόλο, καλό είναι κάποιος να μην κάνει interview με t-shirt, δεν δείχνει επαγγελματική εικόνα. Μπορεί σαν άνθρωπος να είναι πολύ casual κτλ., αλλά αυτό είναι εκτός του επαγγελματικού χώρου. Οπότε θα πρότεινα έτσι business casual και αντίστοιχα professional σε περιπτώσεις που απαιτείται. Το κρίνουμε. Περιποιημένοι, να φροντίζουμε τον εαυτό μας και να παρέχουμε μια εικόνα και έναν αέρα μαζί με την αυτοπεποίθηση. Σωστά. Να πουλάμε σωστά τον εαυτό μας, γιατί είμαστε κι εμείς ένα brand, όπως είχες πει. Πάρα πολύ όμορφα. Νομίζω ότι περάσαμε τα πιο σημαντικά. Αν θα μπορούσαμε έτσι να συνοψίσουμε και να δώσουμε έτσι κάποια σημεία κλειδιά, κάποια key, τι θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε την κουβέντα μας? Εγώ θα έλεγα, και πάντα το εκτιμώ πολύ αυτό στους υποψηφίους, να είμαστε ειλικρινείς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Κάθε άνθρωπος έχει την δική του ιστορία, το δικό του δρόμο, το δικό του αγώνα, οπότε δεν είναι ντροπή να μοιραστούμε πράγματα για τον εαυτό μας, τα οποία πιστεύουμε εμείς ότι είναι ντροπή, αλλά δεν είναι, γιατί κάθε τι που κάνουμε μας δίνει skills και κάθε τι που μια κατάσταση βασικά που περνάμε μας δίνει και άλλα skills και μας κάνει και πιο δυνατούς αντίστοιχα, έτσι. Οπότε, να είμαστε ειλικρινείς, να έχουμε αυτοπεποίθηση, να μην φοβόμαστε τη διαδικασία της συνέντευξης, γιατί είναι όντως μια διαδικασία η οποία μας δίνει την ευκαιρία, οπότε δεν πρέπει να το βλέπουμε σαν έτσι με φόβο όλο αυτό. Να είμαστε ευγενικοί, είναι πολύ σημαντικό, και το πώς λέμε κάτι είναι εξίσου πάρα πολύ σημαντικό, και γενικότερα να είμαστε σίγουροι, εντάξει, το σίγουρος δεν μπορεί να είναι κανένας ποτέ, αλλά να είμαστε πολύ καλά προετοιμασμένοι και να έχουμε ασχοληθεί με τη διαδικασία αυτή. Δηλαδή,
δεν ανοίγουμε την κάμερα ή δεν πάμε κάπου που δεν έχουμε ιδέα για που πάμε, δεν είμαστε προετοιμασμένοι. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε που πάμε, να ξέρουμε τι θέλουμε και φυσικά τι μας ενδιαφέρει και τι όχι, για να βγάλουμε το αντίστοιχο κίνητρο που απαιτείται. Πάντα στις συνεντεύξεις, θα σου το πω από την πλευρά του Headhunter αυτό, ο πελάτης μας ζητάει πάντα το κίνητρο του υποψηφίου. Οπότε είναι καλό λοιπόν να δείξουμε σαν υποψήφοι το γιατί θέλουμε να πάρουμε αυτή τη δουλειά, τι μας ενδιαφέρει, τι είναι αυτό που μας κάνει challenge, τι είναι αυτό που γενικά θέλουμε. Οπότε θα έλεγα αυτοπεποίθηση, ειλικρίνεια, ευγένεια και γενικότερα να είμαστε οι αυτοί μας. Γιατί στο τέλος της ημέρας δεν προσλαμβάνουμε το βιογραφικό, προσλαμβάνουμε τον άνθρωπο και αυτό ισχύει παντού. Ανθρώπους. Εγώ να πω ότι να τα εφαρμόσουν αυτά που ακούσανε, ωραία, να τα βάλουν στην πράξη, να τα δοκιμάσουν, να πειραματιστούν και να ευχηθούμε στον κόσμο το καλύτερο. Ναι. Λουκία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Πολύ ευχάριστη πολύ. Και θα χαρώ να ξανακάνουμε κάποιο θέμα έτσι με την πρώτη ευκαιρία. Σε χαιρετώ. Θα βάλουμε και τα links να μπω κάτω στις περιγραφές και σε αυτά για να σε ακολουθήσει και να σε δει ο κόσμος. Ό,τι χρειαστεί, βέβαια, οποιοδήποτε εννοείται κάποια συμβουλή, το οτιδήποτε μπορεί να μου κάνει reach στο LinkedIn. Είμαι more than happy να βοηθήσω και να απαντήσω σε ερωτήσεις, φυσικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε. Θυμηθείτε να εφαρμόσετε αυτές τις συμβουλές στην επόμενη συνέντευξη για εργασία. Αν θέλετε να ξεχωρίζετε από το πλήθος, μην ξεχνάτε να κάνετε like, μοιραστείτε την εκπομπή με κάποιον που μπορεί να την βρει χρήσιμη ή ψάχνει για εργασία και το βασικό, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, καλές συνεντεύξεις. Wanna hear you go.